Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη συνεφρίνη, η οποία είναι μια ουσία που χρησιμοποιείται από τους αθλούμενους στο άθλημα του bodybuilding με σκοπό την μείωση του σωματικού λίπους και τη βελτίωση της στάμινας, της αντοχής του αθλούμενου στην καταπώνηση των μειών και στην μακρά διάρκεια της άσκησης, στην επίτευξη μακράς διάρκειας της άσκησης. Η συνεφρίνη έχει την ικανότητα να λιώνει το λίπος, οδηγεί ταχύτατα μέσα σε μερικές εβδομάδες στην επίτευξη εκπληκτικών αποτελεσμάτων στο θέμα της απόκτησης ενός καλήγραμμου κορμιού. Ωστόσο, μπορεί να προκαλέσει ευερεθιστότητα, μπορεί να βρίσετε, να χτυπήσετε κάποιον, αλλά επίσης μπορεί να προκαλέσει σε σπάνιες περιπτώσεις και οξύ ψυχοσικό επεισόδιο, το οποίο μπορεί να κρατήσει 4 μέρες. Μετά τις 4 μέρες σταματάει από μόνο του. Μπορεί να βρεθείτε στο τρελοκομείο χωρίς να υπάρχει τρόπος να βοηθηθείτε, διότι κανένας δεν πρόκειται να καταλάβει από πού το πάθατε. Και ενώ εσείς μετά τις 4 μέρες θα είσαστε εντελώς καλά και θα λέτε, ρε παιδιά, εγώ τώρα νιώθω καλά και αφήστε με να φύγω, δεν θα μπορείτε να φύγετε, διότι δεν σας αφήνουν να φύγετε. Θα σας φεσώσουν με αντιψυχωσικά, τα οποία θα σας ακατέψουν, διότι θα εμφανίσετε μία εμφάνιση, θα έχετε μετά μία εμφάνιση του ανθρώπου που παίρνει αντιψυχωσικά φάρμακα, όπως είναι η όψιμη δυσκινησία, που προκαλείται από αντιψυχωσικά φάρμακα, τα οποία τα παίρνουμε για πολύ καιρό και συνοδεύεται από παραμορφώσεις στο πρόσωπο και από τικ. Θα σακατευτείτε, θα καταστραφείτε και όλα αυτά γιατί δυστυχώς το bodybuilding γίνεται με έναν τρόπο έτσι πολύ ρασιτεχνικό από πολλά άτομα. Πάνε, παίρνουν τα χάπια χωρίς να ξέρουν τις πιθανές παρενέργειες. Πηγαίνουν στα νοσοκομεία μετά, σου λέει έλα τρελός είναι, ψυχοσικό επεισόδιο, κράτα τον μέσα, βάλ τον και ένα ζουρλομανδία και τελειώσαμε. Δυστυχώς αυτά τα σκευάσματα δεν είναι σκευάσματα τα οποία είναι εξοικειωμένοι οι γιατροί στα νοσοκομεία με αυτά. Επομένως, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αν εμφανίσετε αυτή την παρενέργεια. Το συγκεκριμένο σκεύασμα κυκλοφορεί ελεύθερα σε όλα τα φαρμακεία, κυκλοφορεί ακόμα και σε πολυσκευάσματα που έχουν μέσα 40 συστατικά για παχυσάρκους και ένα από αυτά τα συστατικά είναι και αυτό. Δυστυχώς όμως είναι ένα επικίνδυνο φάρμακο. Μπορεί βέβαια να σε βοηθήσει μέσα σε ένα μήνα με μια καλή διατροφή και μια συστηματική άσκηση να αποκτήσεις ένα κορμί θεσπέσιο που να το ζηλεύουν όλοι. Ωστόσο είναι ένα φάρμακο που θα πρέπει να χορηγείται με αυστηρή επίβλεψη από γιατρό. Απαγορεύεται σε ανθρώπους που έχουν στο παρελθόν νοσήσει από κάποιο ψυχοσικό επεισόδιο, σε ανθρώπους που έχουν οικογενειακό ιστορικό ψυχικής νόσου και το καλοκαίρι είναι πολύ επικίνδυνο διότι είμαστε αφυδατωμένοι και η πιθανότητα εμφάνισης παρενεργειών είναι μεγαλύτερη. Επομένως, ναι μεν ανήκει στα φάρμακα θαύματα που χρησιμοποιούμε για το bodybuilding, ναι μεν μπορεί να μας βοηθήσει να έχουμε μέσα σε ένα μήνα ένα καταπληκτικό κορμί, με γράμμωση, να φύγουν κοιλιές, να φύγουν όλα τα περιτά, να γίνουμε κούκλες μέσα σε ένα μήνα, αλλά υπάρχει αυτός ο πολύ μεγάλος κίνδυνος και γι' αυτό το λόγο πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προτείνεται και ένα τρίκ, το οποίο να το παίρνουμε μόνο για 8 ημέρες, συνέχεια να κάνουμε διακοπή για μια εβδομάδα και να συνεχίσουμε και πάλι για 8 ημέρες, να γίνεται δηλαδή μια χορήγηση με ένα διαλυματικό τρόπο για να αποφύγουμε την πιθανότητα εμφάνισης παρενεργειών. Αυτά για τη συνεφρίνη. Είναι ίσως το πιο επικίνδυνο φάρμακο που παίρνουμε στο bodybuilding και παρουσίασα αυτό το βίντεο γιατί ήθελα να επισημάνω τους κινδύνους που υπάρχουν με το φάρμακο, στη λήψη του φαρμάκου αυτού.